Θέλω πραγματικά να συγχαρώ τον Χατζέπουλο, τον Δήμαρχο, τον πολιτικό, για την δρομολόγηση ενός πάρα πολύ σημαντικού προγράμματος για όλα τα νησιά του Αιγαίου, αλλά δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση στον βορειοανατολικό Αιγαίο. Πέρα στην Κυριακή, βρισκόμαστε. Βλέπετε ένα πρόγραμμα το οποίο λειτουργεί και λειτουργεί πολύ από τα νησιά. Είναι το πρόγραμμα διευκόλυνσης βίζας, το οποίο δίνει τη δυνατότητα σε Τούρκους επισκέπτες οι οποίοι δεν διαθέτουν βίζα, ουσιαστικά να την αποκτήσουν εντός λίγων λεπτών. Είναι το μόνο, πρέπει να το τονίσω αυτό, από το οποίο φαίνεται σήμερα πως είναι εύκολο και αυτονόητο. Χρειάστηκε πάρα πολύ δουλειά για να υλοποιηθεί και μεγάλη προσπάθεια από το εθνικό, καθώς είναι το μόνο τέτοιο πρόγραμμα διευκόλυνσης βίζας, το οποίο σήμερα τρέχει σε όλη τη ζώνη του Σέγγεν. Και προφανώς δεν θα ήταν εύκολο να δρομολογήσουμε ένα τέτοιο πρόγραμμα, εάν η χώρα μας δεν είχε ανακτήσει την αξιοπιστία την οποία είχε απολέσει τα τελευταία χρόνια, έτσι ώστε και οι ευρωπαϊκές αρχές να γνωρίζουν ότι έχουν να κάνουν με μια σοβαρή χώρα, η οποία μπορεί, έστω και με μεγάλη ταχύτητα, να επεξεργάζεται επίσης βίζα για είσοδο εντός της ζώνης του Σέγγεν με ταχύτητα και απόλυτη ασφάλεια. Οπότε προσβλέπουμε σε πολλούς περισσότερους επισκέπτες. Να θυμίσω ότι το πρόγραμμα αφορά 10 νησιά και 14 λιμάνια και τα υπόλοιπα νησιά θα ενταχθούν μέχρι το τέλος του μήνα Απριλίου και προβλέπουμε συγκεκριμένα εδώ πέρα για τη Λέσβο, αγαπητέ κύριε Περιπέτρα, κύριε Δήμαρχε, είστε πολλούς περισσότερους επισκέπτες. Δεν χρειάζεται να μιλήσω εγώ για το πόσο σημαντικό είναι αυτό που το πιστοποιούν τα χαμόγελα όλων των εμπλεκόμενων φορέων, οι οποίοι βλέπουν μια σημαντική πρόσθετη τουριστική κίνηση από την Τουρκία. Και να πω και κάτι τελευταίο, το πρόγραμμα αυτό είναι και η έμπρακτη επιβεβαίωση ότι η προσέγγιση Ελλάδος και Τουρκίας έχει αυτά πραγματικά αποτελέσματα, πρώτα και πάνω απ' όλα για τους νησιώτες. Εκεί είναι και οι πρώτοι που θέλουν να δούμε σε συνθήκες ειρήνης και ασφάλειας με το γείτονά μας, να έχουμε προφανώς και τα οικονομικά ωφέλη από αυτήν την τακτική επικοινωνία η οποία δρομολογείται τις τελευταίες εβδομάδες και να ενισχυθεί από την κυβέρνηση.